Φτάσαμε Κερίνια και συγκεκριμένα βρισκόμαστε μπροστά από το παλιό σπίτι του Άκη. Άκη, ήταν το σπίτι σου εδώ παλιότερα? Ναι, βρισκόμαστε στην Κερίνια, ακριβώς έξω από το σπίτι που γεννήθηκα, μεγάλωσα μέχρι τα 16 μου χρόνια, που μετά έφυγα πρόσφυγας. Ναι. Και τώρα έχει μετατραπεί σε κάτι άλλο, το έχουν παραχωρήσει ουσιαστικά σε κάποιον άλλο άνθρωπο. Δεν ξέρω τι χρήση έχει, που έχουν δώσει. Αυτή ήταν η είσοδος του σπιτιού σου? Η είσοδος του σπιτιού μου, ναι. Αλλά ήταν κάτι άλλο, δεν είναι το ότι υπάρχει τώρα εδώ. Ναι. Και μάλιστα μας είπες κάτι πολύ ενδιαφέρον, εδώ λίγο πιο κάτω υπάρχει μια είσοδος που οδηγεί σε ένα υπόγειο, το οποίο είναι το υπόγειο όπου εσύ βρισκόσουν την ώρα που έλαβε χώρα η εισβολή. Σωστά, μιλάμε ουσιαστικά για αυτή την είσοδο εδώ πέρα. Ναι, κατέφυγα μέσα στο υπόγειο κάτω. Τότε καιρό είχε χρήση ως δισκοθήκη, ήταν το μπαμπού η δισκοθήκη. Δισκοτέκ δηλαδή. Ναι. Και κρύφτηκες εδώ για πόσες μέρες? Κρυφτήκαμε εδώ για μια-δυο μέρες μέχρι να βρούμε καταφύγιο στο Dom Hotel, όπου ήταν ο Ερυθρός Σταυρός και τα Ηνωμένα Έθνη. Εδώ μας είπες ότι το μέρος έχει μετατραπεί, δηλαδή είναι σε κάτι εντελώς νέο. Εντελώς διαφορετικό, ναι. Απέναντι υπήρχαν ωραιότατα βικτωριανά σπίτια, απέναντι ακριβώς ήταν το σπίτι του Χαρίλαου Δημητριάδη, ενός από τους προηγούμενους δημάρχους της Κερίνιας. Πιο πάνω υπήρχε έναν άλλον πάλι ωραίο βικτωριανό σπίτι, το οποίο ανήκε σε κάποιαν Αγγλίδαν lady, από ό,τι έλεγαν τότε. Ο χώρος είναι εντελώς άγνωστος, ναι. Έχει μετατραπεί σε κάτι άλλο. Πέρασαν και 50 χρόνια. Εδώ φτάσαμε και σε ένα βενζινάδικο. Υπήρχε αυτό το βενζινάδικο παλιά? Ναι. Εδώ ήταν η βενζίνα Μόμπιλ, η οποία ανήκε στον πατέρα μου. Άντε, ναι, του πατέρα σου. Ναι, εδώ η γη του πατέρα μου ήταν. Τώρα δυστυχώς κάποιοι άλλοι το χρησιμοποιούν, ναι, πάλι για βενζινάδικο. Αυτό δηλαδή ήταν το οικόπεδό σας και έφτανε μέχρι τον δρόμο? Μέχρι πέρα, ίσως το ένα lane του δρόμου να ήταν... Αυτή η λωρίδα που βλέπουμε δηλαδή μπροστά μας ήταν η γη σας. Ναι. Wow. Και εδώ πίσω ήταν κήπος. Δηλαδή το βενζινάδικο ήταν μέχρι εδώ στο τέρμα του κτηρίου και πίσω ήταν κήπος. Και καθώς ερχόμασταν μας είπες ότι παρατήρησες το μέρος όπου πήγαινες φροντιστήριο Αγγλικών. Ναι. Και πλέον δεν μοιάζει... Καθόλου. Εδώ σε αυτό το συγκεκριμένο σημείο ήταν το σημείο που πυροβολήθηκε ο πατέρας μου. Ερχόμενος από το βουνό μετά που είχε παραδώσει τις προμήθειες στους στρατιώτες, μόλις πάρκαρε εδώ σε αυτό το συγκεκριμένο σημείο, το τάγκ ερχόταν από κάτω, από την οδός Ελλάδος. Κάτω είναι η οδός Ελλάδος. Λοιπόν, και μόλις τον είδαν, άρχισαν να τον πολυβολούν. Εδώ πληγώθηκε, τραυματίστηκε. Ναι. Πόσες σφαίρες? Πολλές. Και στα πλευρά, στο χέρι, στο πόδι. Κατάφερε μετά να συρθεί και να μπει από την είσοδο του σπιτιού, στο σπίτι μέσα, να ανέβει στον όροφο. Ενώ εσύ ήσουν ακριβώς από κάτω, εδώ στο υπόγειο? Εγώ, η μητέρα μου και η αδερφή μου βρισκόμασταν στο υπόγειο, ναι, κάτω από τα πατώματα. Και δεν το ξέρατε καν ότι ήταν πάνω τραυματισμένος? Και δεν ξέραμε καν ότι ο λόγος που εκατέρρευσεν εδώ το όλο οικοδόμημα ήταν... ότι γαζώσανε τον πατέρα σου, ναι, ακριβώς από πάνω. Ότι έριχναν τον πατέρα μου εδώ πάνω. Απίστευτο. Τώρα φτάσαμε στο χωριό Μπέλα Πάις και το γνωρίζεις αυτό το μέρος, έτσι? Ναι, είναι ένα χωριό πάρα πολύ κοντά στην Κερίνια. Είχα αρκετούς φίλους μαθητές που κατάγονται από το Μπέλα Πάις. Και συγκεκριμένα μπροστά μας? Βρισκόμαστε μπροστά από το αβαΐον του Μπέλα Πάις. Είναι ένα μεσαιωνικό κτίριο. Ήταν η εκκλησία του χωριού, λοιπόν, έτσι? Ναι, μέσα στο αβαΐον υπήρχε η εκκλησία, η οποία παλαιότερα ίσως ήταν καθολική, δεν ξέρω τι δόγματος ήταν. Μετά έγινε ορθόδοξη εκκλησία
ήταν η εκκλησία του χωριού, η Παναγία η Ασπροφορούσα. Παλαιότερα είχε σταυρό εδώ πάνω. Ναι, υπήρχε και σταυρός και καμπάνα υπάρχει ακόμα εκεί η καμπάνα. Ο σταυρός όμως βλέπω ότι έχει αφαιρεθεί. Έχει αφαιρεθεί. Από πάρα πολλές εκκλησίες το πρώτο πράγμα που έκαναν ήταν να αφαιρέσουν τους σταυρούς και τις καμπάνες. Και βλέπω ότι για να περάσουμε μέσα χρειάζεται να πληρώσουμε εισιτήριο. Μπορεί κάποιος να πληρώσει εκεί για να περάσει να δει καλύτερα το μέρος. Αλλά εμείς θα συνεχίσουμε τη βόλτα μας. Δεξιά είναι το μοναστήρι, ενώ αριστερά υπάρχει ένα εστιατόριο. Φτάσαμε στην άλλη μεριά. Ναι, ναι. Εδώ είναι άρα το εστιατόριο το οποίο χρησιμοποιεί ένα τμήμα που είναι του προάβλιου χώρου της εκκλησίας του Αβαΐου. Ναι. Το έχω μετατρέψει εδώ σε εστιατόριο, πάλι για να μαζεύουν λεφτά. Ναι. Εμπορικούς σκοπούς να εκμεταλλεύονται. Ήταν σε καλύτερη κατάσταση. Ναι. Άρα δεν έχει συντηρηθεί καλά. Όχι δεν συντηρείται, καταστρέφεται. Ναι. Καταστρέφεται. Αν δεις τις αψίδες, έχουν καταρρεύσει αρκετές από τις πέτρες. Εγώ θυμούμαι παραπάνω λεπτομέρειες πάνω στις αψίδες. Η Κερίνια είναι στο βάθος. Αυτή είναι η Κερίνια. Εκεί το κάστρο φαίνεται κάτω. Τέρμα αριστερά, λοιπόν, κάτω, στα κάτω φαίνεται και το κάστρο. Εδώ ένας από τους τότε καφενέδες του Bella Bais. Θυμούμαι τον καιρό που ήμουν μικρός. Έτυχε που είχα έρθει με τον πατέρα μου εκείνος για καφέ, εγώ για λεμονάδα. Και καθόσασταν εδώ. Καθόμουν εδώ. Θέλουμε να πούμε ένα μεγάλο ευχαριστώ στη Χρυσάνθη και στον Άκη που μας έφεραν μέχρι εδώ. Μας έκαναν τη χάρη να έρθουν μαζί μας για να διηγηθούν τις ιστορίες τους. Ναι, ο Άκης ήρθε πίσω για να μας πει ουσιαστικά τις ιστορίες από αυτά που έχει ζήσει, γεννημένος και μεγαλωμένος εδώ. Η Χρυσάνθη μας έφερε σε επαφή μαζί του γιατί είναι η κόρη του. Ευχαριστούμε πολύ, Χρυσάνθη, για το tour και για το καλωσόρισμα στην Κύπρο. Πραγματικά το εκτιμούμε ότι ήρθατε μέχρι εδώ και κατανοούμε ότι είναι και κάτι δύσκολο. Είχα 9 χρόνια να περάσω. Ναι. Και πριν από αυτό, επισκέφθηκα ορισμένες φορές τον τόπο, απλώς για να τους δείξω, στη Χρυσάνθη και στο Σίμων τον τόπο της καταγωγής. Ναι. Ευχαριστούμε πολύ. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Βρισκόμαστε μπροστά από το ιστορικό Dome Hotel εδώ στην Κερίνια και θέλαμε να μας πεις 5 πραγματάκια σχετικά με την ιστορία του. Το Dome Hotel κατά την εισβολή υπήρξε το κέντρο της Κερίνιας για τον Ερυθρό Σταυρό και για τα Ηνωμένα Έθνη. Αρκετοί Κερινιώτες και από γύρω χωριά κατέφυγαν στον χώρο αυτόν για ασφάλεια. Εγώ συγκεκριμένα μαζί με τη μητέρα μου και την αδερφή μου ήρθα στις 23 Ιουλίου του 1974 και παρέμεινα σε αυτόν τον χώρο εγκλωβισμένος μέχρι τις 6 Δεκεμβρίου που ανταλλάχτηκα με Τουρκοκύπριους.